Επιτέλους, η λύση είναι μία και δεν είναι μυστικό. Η αντιρρητιδική κρέμα προσώπου Μίστικο αποτελεί το όπλο για να νικήσουμε το χρόνο. Οι μικροκρίσταλοι των διαμαντιών φροντίζουν για μία επιδερμίδα λία και λαμπερή. Μίστικο. Ενισχυμένη, ενυδατική κρέμα υψηλής απόδοσης, ένας θησαυρός πολύτιμων συστατικών που αποκαθιστά την ελαστικότητα του δέρματος, προσφέρει εντατική ενυδάτωση και προστατεύει από τις επιβλαβείς επιδράσεις του περιβάλλοντος. Απαλύνει τις ρητίδες του προσώπου, ενισχύει την ελαστικότητά του και χαρίζει νεανικό και ξεκούραστο δέρμα, κατάλληλη για όλους τους τύπους δέρματος. Τηλεφωνήστε και αποκτήστε την Μίστικο μόνο με 28,80 € και μείνετε για πάντα νέες και όμορφες. Δώρο, η αντιρρητιδική κρέμα ματιών Μίστικο που λιένει τις ρητίδες της ευαίσθητης περιοχής των ματιών, ενώ ταυτόχρονα καταπολεμά το πρίξιμο και τους μαύρους κύκλους. Ναι λοιπόν, τα διαμάντια για ακόμη μία φορά γίνονται ο καλύτερος φίλος της γυναίκας και την κάνουν να λάμπει. Μίστικο. Το μυστικό μας. Το μυστικό των Star.